Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα unboxing βίντεο εδώ στο κανάλι μας. Αυτή τη φορά με πακέτο από εξωτερικό με έναν projector, τον Blitzwolf B version 4, δηλαδή BW 4. Οπότε πάμε να το ανοίξουμε. Άμα καταφέρω το ανοίξω. Είναι από εξωτερικό. Λόγω του ότι στην Ελλάδα η τιμή ήταν πάρα πολύ τσιμπημένη, να μην λέμε ψέματα, για ένα projector απλής χρήσης. Πάμε να δούμε πρώτα τα περιφερειακά που έρχονται μαζί. Έρχεται με ένα καλώδιο HDMI, πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πλέον πολλά πράγματα δεν έρχονται με HDMI, έτσι, ειδικά projectors. Αυτό δεν το περίμενα τώρα, να πω την αλήθεια. Έρχεται με καλώδιο, εντάξει, για ρεύμα. Έρχεται με αντάπτορα σε ένα spin για κίτρινο, άσπρο, κόκκινο. Δηλαδή τα καλώδια που θυμόμαστε εμείς όλοι οι gamers της εποχής του PlayStation 3 με το τετράγωνο ξεσβησματάκι. Δεν ξέρω και πώς λέγονται τώρα αυτά. Έχουμε, καλά για να σκοπίζουμε, έχουμε το τηλεκοντρόλ. Έχουμε μία καρτέλα που γράφει Blitzwolf και έχουμε το user manual. Εντάξει, το δούμε αυτά. Πέρα από το user manual έχουμε αυτές τις δύο βιδίτσες. Λογικά τώρα δεν τα έχουμε δει ακόμα. Ή άμα έχουμε βάση για να το μοντάρουμε, ή για να τα βάλεις από κάτω για να είναι πιο ψηλά ο προτζέκτορας. Οπότε ανοίγουμε εδώ και μπορώ να πω ότι είναι πάρα πολύ στιβαρός, έτσι. Οπα. Πολύ βαρύ κομμάτι. Επειδή είχαμε προτζέκτορα και νωρίτερα εμείς, έναν πιο φτηνό, δεν θυμάμαι μάρκα καν, μπορώ να πω ότι καμία σχέση ο προτζέκτορας αυτός με τον προτζέκτορα των άλλων. Δηλαδή εδώ νιώθεις πάρα πολύ στιβαρή κατάσταση, στα κατασκευή. Είναι αρκετά βαρύς, δεν το περίμενα από την αλήθεια. Εδώ είναι το καπάκι, λογικά το σμπρώχνεις. Ναι. Λογικά ανοίγει μόνο του, γιατί βλέπω πολύ ζόρικα ανοίγει. Οπότε εδώ η κάμερα για ρυθμίσεις και κάνει autofocus. Γι' αυτό το λόγο διάλεξε αυτό παρόλο που ο version 5 ήταν πολύ πιο φθηνός στα μαγαζιά στην Ελλάδα. Επειδή φιλαράκι μου τον πρότεινε, αποφάσισα να πάω τελικά στο version 4 και να μην τα πολυλογώ. Πάμε να το δούμε στη πράξη. Σκέψου πολύ απλά ότι αυτό εδώ πέρα τώρα είναι εικόνα από το projectora. Δυστυχώς εντάξει, είναι λίγο χάλια αυτή τη φάση. Μέρα ακόμα έξω, πολύ λίγο σκοτάδι. Μισό, θα κάνω άλλη πατέντα. Θα πάω μπροστά, θα ανοίξω το φως και δείτε εδώ. Μισό να φύγω από τη λάμπα. Ακόμα και με φως LED, δυνατό LED, φέγγει πάρα πολύ δυνατά. Αλλά επειδή δεν θέλω να χαλάσω χατήρι και θέλω να σας δείξω την πλήρης δυνατότητα του projectora, και εδώ όπως σας έταξα βλέπετε νύχτα τον projectora και μπορώ να πω ότι αυτή η εικόνα είναι σκέτη απόλαυση. Παιδιά, χωρίς πλακά, δείτε εδώ και σκεφτείτε ότι μπροστά έχω οθόνη, έχω πόρτα, έχω τις μπρίζες οι οποίες δεν έχουν κλείσει ακόμα, δεν έχουν βαφτεί. Είναι πολύ άτσαλο το δωμάτιο ακόμα αυτή τη στιγμή. Δείτε όμως εικόνα, χωρίς πλάκα. Είναι σκέτη απόλαυση. Που να φέξεις σε λίγα επιφάνεια άσπρη και πάλι υπάρχει λίγος φωτισμός απ' έξω, έτσι. Δεν είμαι σε deep τέρμα σκοτάδι. Αλλά είναι σκέτη απόλαυση, παιδιά. Και εδώ βλέπετε το projectora πάνω σε οθόνη για σε πανί για projector, στην ουσία το άσπρο πανί, πώς φαίνεται σε σκοτάδι. Να τονίσω ότι δεν είναι τέρμα σκοτάδι, έχουμε το παράθυρο απ' έξω το οποίο φέγγει, εντάξει φέγγει ελάχιστα να μην λέμε κάτι, αλλά δείτε καθαρή εικόνα, παιδιά. Δείτε εδώ καθαρή εικόνα.
Οπότε αυτό ήταν το μικρό μας review. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Είτε είναι unboxing είτε είναι gaming. Θα δείξει το μέλλον. Ευχαριστώ πάντως πάρα πολύ. Γράψτε μου στα σχόλια πώς σας φαίνεται και αν εσείς ήδη έχετε δοκιμάσει αυτό το project τώρα ή σκέφτεστε να αγοράσετε κάποιον για τα καλοκαιρινά σας βράδια.